άξια τρέιλερ. Τώρα αρετή μου θα πας στο όμορφο αγόρι με τα πράσινα εκεί. Στα αριστερά. Ναι, όμορφος είναι, μην το βλέπεις από μακριά, από κοντά είναι πιο... Και σε αυτό το σημείο πρέπει να σας πούμε ότι η σχέση φροντιστών και ζώων βασίζεται στην αμοιβαία εμπιστοσύνη και το σεβασμό. And at this point, we must tell you that our animal care staff has a relationship with the animals based on mutual trust and respect. Είναι πολύ σημαντική η σχέση ανάμεσα στους φροντιστές και τα ζώα τους. Στο νερό θα μπει η ρούτα για να πάρουμε μία εικόνα αυτής της μοναδικής σχέσης. Dolphins perform several and different jumps in their everyday life, and each one of them has its own significance. Τα δελφίνια πραγματοποιούν πολλά και διαφορετικά άλματα στην καθημερινότητά τους, είτε για να προειδοποιήσουν ή να εντοπίσουν κάτι, να επιταχύνουν το ταξίδι τους, να κάνουν επίδειξη στο αντίθετο φύλο ή απλά να παίξουν. Είναι μία από τις αγαπημένες και πιο χαρακτηριστικές συμπεριφορές αυτών των θαλάσσιων θηλαστικών. These animals are also very agile. Αυτά τα ζώα διαθέτουν και μεγάλη δεξιότητα κινήσεων. Δείτε με πόση ακρίβεια θα περάσουν έξω και μέσα από τα στεφάνια. Ένα ιδιαίτερο άλμα από τον Ερμή.